Εγώ τον παπά το λέω κάπως αλλιώς και τέλος πάντων δεν θα χαλάσει το πρόσωπο. Σε κάποια φάση νόμιζα ότι μιλούσε για εσένα. Εσύ κατάλαβες τώρα. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω για τα δύο ποίηματα με αναφορά, γιατί πάνω ότι είναι δύσκολο να μιλάς για πράγματα που έχεις ζήσει βιωματικά και μετά να τα βγάλεις έξω. Και για την απαγγελία, γιατί είναι ειδικά όταν είναι εδώ ο ποιητής, και πάνω μια συμβουλή που δίνω και στους σπουδαστές, να διαβάζετε ποίηματα νεκρών, γιατί δεν έχετε πρόβλημα, δεν λένε ποτέ τίποτα. Ενώ όταν είναι δίπλα, πρέπει να πεις με καλό του ύφος ή δεν είναι. Άρα, ο χώρος αυτός είναι πολύ ιδιαίτερος και πολύ αγαπητός σε μένα, όχι μόνο επειδή έχει έναν συμβολισμό, χαίρομαι που είμαστε και δίπλα, από την ίδια πλευρά της κακέρας. Και θέλω να καταλάβετε ότι όλα αυτά που λέμε εδώ δεν είναι μόνο και μόνο για να θυμόμαστε τις ίδιες. Είναι ένα θέμα που έχουμε στην Ελλάδα και στον ελληνισμό. Έχουμε την ικανότητα να θυμόμαστε τις ίδιες, αλλά επειδή μίλησες και συχνά ακούω αυτή την έκφραση ότι κρατάμε θερμοπύλες, εγώ προτιμώ τη σαλαμίνη. Άρα, θα εξηγήσω για ποιο λόγο, γιατί μερικές φορές, ξέρετε, αναρωτιόμαστε γιατί είναι σημαντικός κάποιος ή όχι. Και αναρωτιόμαστε ακόμα και στο πλαίσιο του ελληνισμού, αν κάποιος είχε στρατηγική ή όχι. Για να definήσω λίγο τι θέλω να πω. Για την Ελληνική Επανάσταση χρειάζεται 5 άτομα. Αν λείπει ένα από αυτά τα 5, δεν γίνεται. Θα μιλήσουμε πρώτα, θα τσακωθούμε μετά και μετά θα μιλήσουμε για ποια ήταν τα 5. Για το θέμα που γίνεται στις θερμοπύλες, συχνά βλέπουμε τις θερμοπύλες ξεχωριστά από τη σαλαμίνη. Και μ' άρεσε αυτό που είπες, ότι μερικές φορές μια τυπική πίτα μπορεί τελικά να φέρει σε βάθος χρόνο κάτι που είναι μια νίκη, αλλά εδώ είναι κυριολεκτικά. Επειδή έχει σχέση με τους αρχαίους, δεν θα με παρεξηγήσει όσο αφορά τους χρησμούς, θα δεις ότι μετά αλλάζω. Και θέλω να σας πω το εξής. Πολύ συχνά ακούμε τη λέξη Θεμιστοκλή και θεωρούμε ότι εντάξει, ήταν ένας ήρωας από τους δικούς μας και καλά τα κατάφερε, καλά τα πήγε, μάλλον ήταν και λίγο τυχαίος. Άρα θα ήθελα τώρα σαν εισαγωγή προς τιμή του, εφόσον δεν υπάρχει αφιέρωμα, εφαίρωση, να σας πω το εξής. Ο Θεμιστοκλής θα ήταν κανονικά το όνομα που θα πρέπει να κρατήσουμε για τα θέματα της ΑΟΤΑ. Αν θα μου πείτε πώς συνδυάζεται το ένα με το άλλο, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ο Θεμιστοκλής ήταν τόσο ικανός που σκεφτόταν από πριν αυτό που θα γίνει μετά. Οι περισσότεροι Έλληνες σκέφτονται μετά τι έγινε πριν. Ναι. Και μετά κάνουμε αυτό. Θέλω να σας πω το εξής. Ο Θεμιστοκλής καταλαβαίνει ότι το παιχνίδι είναι χαμένο με την Περσία αν δεν κάνουμε κάτι. Τα μεγέθη, και αυτό το λέω και μπροστά στους ειδικούς, στο λέω στη σχολή, μερικές φορές λέμε τι πρόβλημα είναι να έχεις την Τουρκία δίπλα σου. Εγώ μπορώ να σας πω ότι σε επίπεδο στρατηγιστή προτιμώ να έχω την Τουρκία δίπλα μου με την ανικανότητα που τη χαρακτηρίζει από την Περσία. Δηλαδή, άμα είχαμε την Περσία σε αυτήν την ίδια απόσταση, τότε θα λέγαμε ο Θεός να φυλάει, διότι θα έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Άρα, επανέρχομαι στα δεδομένα της εποχής. Ο Θεμιστοκλής αμέσως καταλαβαίνει. Αμέσως καταλαβαίνει ότι τα πράγματα είναι χάλια. Συνήθως εμείς, σε τακτικό επίπεδο, όταν τα πράγματα είναι χάλια και το καταλαβαίνουμε, είναι αργά. Άρα αυτός τώρα αρχίζει να αντιλαμβάνεται
ότι έτσι όπως πάει το θέμα, έχουμε κουρδίσει τους Πέρσες με αυτά που κάνουμε και τώρα μάλλον θα έρθουν να τελειώσουν το θέμα. Άρα σκέφτεται πού μπορούμε να δώσουμε μάχες. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεται και έχει ενδιαφέρον σαν ιδέα είναι ότι αποκλείει από την αρχή την ξηρά. Έχει ενδιαφέρον γιατί άμα σκεφτείτε το πρόβλημα θα μου πείτε, μα δώσαμε μάχες ξηράς, π.χ. ο Μαραθώνας, π.χ. οι Θερμοπύλες, και σπάνια αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μάχες που έχουν σχέση με τη θάλασσα. Θερμοπύλες. Θερμοπύλες έχουν σχέση με τη θάλασσα. Εγώ το βλέπω με τους πιο μικρούς, όταν περνάμε τώρα να ρωτούνται, μα πού ήταν οι Θερμοπύλες. Βέβαια έχει μετακινηθεί. Άρα, άμα δεν είχε η θάλασσα στις Θερμοπύλες, θα είχαμε ένα πρόβλημα. Να αντέξω. Θα το λέω αυτό γιατί το στοιχείο της θάλασσας είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον ελληνισμό. Ποια είναι. Καταλαβαίνει ότι ο μόνος τρόπος να αντισταθείς σε έναν τεράστιο εχθρό είναι η θάλασσα. Έχει ενδιαφέρον γιατί συνήθως ακόμα και οι στρατιωτικοί θεωρούν ότι τα νησιά μας είναι ευάλωτα. Το Αιγαίο είναι προβληματικό. Και δεν συνειδητοποιούν το εξής σε επίπεδο στρατηγικής, ότι αν η Ελλάδα δεν είχε θάλασσα, είχε ζώνη επαφής. Δεν θα κάνουμε αυτή τη διάλεξη στα ελληνικά. Η μεγάλη μας ασπίδα είναι η θάλασσα σε διαχρονικό επίπεδο. Και αυτό ισχύει βέβαια και για την Κύπρο, καταλάβουμε μετά στη συνέχεια. Αλλά αν θέλετε να έχετε ένα παράδειγμα, χειροπιαστό, είναι η Αρμενία. Η Αρμενία ήταν η χώρα των 3 θαλασσών, μόνο που είναι όλα προσβάσιμα και το αποτέλεσμα είναι ότι η Αρμενία δεν αγγίζει καμία θάλασσα τώρα. Τόσο απλά. Είναι σαν να σας έλεγα, ας πούμε, ότι μας έχει μείνει από την Ελλάδα το πίσω μέρος, ας πούμε, της Θεσσαλίας σε επαφή με την Ήπειρο, γιατί όλα τα άλλα τα ακούμπησαν και πήγαν. Άρα, ο Θεμιστοκλής τι καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει ότι είμαστε σε πλαίσιο δημοκρατίας και πρέπει να καταλάβουμε ότι σε μια δημοκρατία έχουμε απόρρια. Άρα, σημαίνει πρακτικά, που το ονομάσουμε έτσι στη συνέχεια, έχουμε και ραγιάδες. Οι ραγιάδες δεν είναι ποτέ ενοχλητικοί αν δεν είναι σε σοβαρές θέσεις. Όταν όμως είναι σε σοβαρές θέσεις πρέπει να κάνετε κάτι. Άρα αυτό που μπορώ να σας πω είναι το εξής. Χρειαζόταν 2 πράγματα. Χρειαζόταν αυτό που θα λέγαμε εμείς οικονομία τώρα. Γιατί πρέπει να φτιάξεις τρίδες. Όλοι μας, αυτό που θυμόμαστε από τα ελληνικά καράβια, είναι ότι είναι πολύ μικρά και μπορούν να πουληθούν πολύ εύκολα σε σχέση με τα περσικά. Απλώς ξεχνάμε ότι εκείνη την εποχή είναι μεγάλο ήδη. Που σημαίνει ότι όταν κάποιος θα ορίσει την επιστράτευση, δεν μπορείς ξαφνικά να φτιάχνεις καράβια. Όταν είμαστε, ας πούμε, του πεζικού, μπορείς να πεις: θα φέρω τους δικούς μου, έρχονται μετακινούνται. Όταν όμως έχεις να κάνεις με καράβια, πρέπει να είναι μια προετοιμασία. Για να φτιάξεις τρίδες, πρέπει να έχεις πλούτο. Η λύση λοιπόν τι είναι το λάβριο. Θα χρησιμοποιήσει το ασίμι και το μόλιβδο στο λάβριο για να κάνει εξόρυξη. Με αυτή την εξόρυξη θα κάνει επενδύσεις, θα δημιουργήσει τα καράβια και μετά βέβαια ξαφνικά έρχεται ο χρησμός. Αυτό νομίζω ότι είναι από τα πιο μεγάλα αστεία που έχουμε ζήσει στην ιστορία του ελληνισμού, διότι όταν ακούτε για τα ξύλινα αρχή, αυτό που δεν συνειδητοποιείται και όταν λέμε ότι η απάντηση ήταν τα καράβια, γιατί είναι αστείο? Γιατί για να είναι αυτή η απάντηση πρέπει τα καράβια να είναι έτοιμα. Άρα να ξέρετε ότι ο χρησμός κάνει πολλά πράγματα, αλλά δεν ετοιμάζει καράβια. Στην πραγματικότητα ο Θεμιστοκλής είχε προβλέψει τουλάχιστον 1 δεκαετία πριν τα δεδομένα που θα χρειαζόταν τότε. Άρα, δεν θα πω εξόντως γιατί έχουμε και μικρό,
ας πούμε ότι έκανε ελιγμούς για να μην υπάρχουν μερικοί εκεί που θα έπρεπε να υπάρχουν αν δεν είχε γίνει τίποτα. Γιατί την ώρα της ψηφοφορίας ξαφνικά αυτοί θα ήταν αντίθετοι για να ψηφίσουν για τα καράβια. Έφτιαξε τα καράβια, ανέπτυξε όλο το θέμα του ορυκτού πλούτου εξ αρχής και στη συνέχεια, όταν ήρθε ο χρησμός, είπε εγώ ξέρω τι λέει ο χρησμός. Λέγεται καράβια. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι ακόμα και αν δεν είχε πει τίποτα ο χρησμός, ας πούμε αν είχε πει μόνο σιωπή, θα είχε πάλι σηκώσει το χέρι και σημαίνει ότι έχουμε άπνοια και αυτό θα πρέπει μετά να έχουμε θύελα για καράβια. Άρα, ό,τι και να έλεγε ο χρησμός, θα ξέραμε τι θα έλεγε ο Θεμιστοκλής. Και τελικά το ερώτημα είναι, ποιο ήταν το πιο σημαντικό, αυτό που είπε ο χρησμός ή ο Θεμιστοκλής. Η διαφορά ποια είναι, είναι ότι ο ένας έχει σκεφτεί στρατηγικά και το timing πέφτει την κατάλληλη στιγμή, και ο άλλος σκέφτεται απλώς σε τακτικό και τοπικό επίπεδο και επειδή συμπίπτουν, το ερμηνεύουμε σωστά στρατηγικά. Άρα, το μεγάλο μας πρόβλημα δεν είναι αν οι Πέρσες θα μας είχαν νικήσει. Το μεγάλο μας πρόβλημα είναι αν στο Λαύριο είχαμε ασύμει. Γιατί άμα αναλύσετε όλη αυτή τη στρατηγική και ξαφνικά πείτε στον Θεμιστοκλή, ξέρεις, κάναμε μια μικρή εξόρυξη, δεν έχει ασύμει. Θα βλέπατε ότι ξαφνικά θα έβρισκε τι? Θα έβρισκε άλλο μεταλλείο. Δεν θα ξεκινούσε αυτή τη διαδικασία χωρίς υποστήριξη. Σας το λέω αυτό γιατί επειδή εμείς τα ξεχνάμε αυτά, επειδή ο ελληνισμός είναι αυτός που φτιάχνει καράβια για να έχει σπίτια, εμείς τώρα φτιάχνουμε σπίτια χωρίς να έχουμε καράβια. Και επειδή δεν είμαστε του Θεμιστοκλή, συνήθως τα φτιάχνουμε και στο ενδιάμεσο αντιλαμβανόμαστε ότι δεν έχουμε αρκετά λεφτά να το τελειώσουμε. Το πρόβλημα με ένα καράβι που δεν είναι τελειωμένο είναι ότι δεν είναι καράβι. Το σπίτι που δεν είναι τελειωμένο λέγεται σπίτι. Άρα είναι πολλοί που μένουν σε σπίτια που είναι προσωρινά, όπως λένε για τους πρόσφυγες, μη τελειωμένο. Ενώ ουσιαστικά είναι ατελείωτο. Σας το λέω αυτά γιατί το 2021 δεν θα γιορτάσουμε μόνο τα 200 χρόνια του ελληνικού κράτους, αλλά θα γιορτάσουμε και τα 2.500 χρόνια της Σαλαμίνας. Βέβαια, εμάς μας αφορά περισσότερο το κράτος αυτή την περίοδο, επειδή είμαστε στα 200 χρόνια, αλλά θα ήταν καλό να σκεφτείτε ότι αν μιλάμε με αιώνες και με χιλιετίες, το μόνο σίγουρο είναι ότι η ναυαγία της Σαλαμίνας θα μείνει ακόμα και σε 500 χρόνια. Για τα άλλα μπορούν να πάρουν άλλους ρόλους, άλλες μορφές κτλ. Τώρα, γιατί μιλάμε για την Κύπρο. Άρα, τι μπορώ να σας πω συνοπτικά για να καταλάβετε πού το πάμε. Από το 1974, όπου υπάρχει αυτή η αναφορά και στην εκδήλωση, ουσιαστικά έως το 2004 δεν γίνεται τίποτα το ιδιαίτερο. Υπάρχουν δύο εξαιρέσεις, θα αναφερθώ σε αυτό, το 2001 και το 2003, αλλά πάνω κάτω σας το λέω για να θυμάστε αυτή την περίοδο, διότι πολλές κινήσεις, λίγες πράξεις. Πολλές κινήσεις. Άρα υποτίθεται διαπραγματεύσεις, υποτίθεται μιλάμε, αλλά με κοιτάζετε επί του πρακτέου και είστε εντελώς, αν θέλετε, αντικειμενικός, θα δείτε ότι μετά το 1974 έχετε την Βιέννη, η οποία δεν εφαρμόστηκε ποτέ επί της ουσίας, παρόλο που υπάρχει. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάτι έγινε, αλλά δεν έγινε τελικά. Και θα φτάσουμε τελικά μέχρι το 2001, στο ενδιάμεσο θα γίνει κάτι άλλο, που οφείλεται στον Κρανιδιώτη, τον οποίο στην Κύπρο τον είχαμε για πελό, όταν τα έλεγε, ενώ έλεγε ένα νοητικό σχήμα πολύ απλό, έλεγε η Κύπρος, για να ξαναγίνει Κύπρος, αφού έχει γίνει Κυπριακό, πρέπει πρώτα να γίνει Ευρωπαϊκό και μετά να ξαναγίνει Κύπρος. Με την έννοια ότι πολλοί στο εξωτερικό ξέρουν την Κύπρο ως Κυπριακό πρόβλημα. Σιγά σιγά το ονομάζουμε Κυπριακό για να ξεχνάμε ότι είναι πρόβλημα
Μετά μιλάμε συνεχώς για τη λύση και ξεχνάμε ότι κάποιος που μιλάει συνεχώς για τη λύση έχει μόνο προβλήματα, ενώ αυτός που μιλάει τα προβλήματα μπορεί και να βρει τη λύση. Άρα, πάνω κάτω, όλοι σας, εδώ και 40 χρόνια ακούτε για τη λύση, η οποία στην αρχή υποτίθεται ότι ήταν δίκαιη, μετά μάθαμε τεχνάσματα που μπορεί να αρχίσει να γίνεται βιώσιμη. Μετά θα μας πούν κατά πόσο θα είναι βιώσιμη και μετά μπορεί και να εμφανιστεί το επιβιώσιμο. Να ξέρετε λοιπόν ότι όταν έχουμε έναν επιθετικό προσδιορισμό πάνω σε μία λέξη, δεν είναι απαραίτητα για το καλό της. Άρα, πότε γίνεται η μεγάλη διαφορά? Πρώτα απ' όλα γίνεται η μεγάλη διαφορά όταν ουσιαστικά η Κύπρος αρχίζει να είναι υποψήφια για να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα παίξει ένα τεράστιο ρόλο η Ελλάδα. Μερικές φορές ξεχνάμε, ξέρετε, είναι πολλοί που φτύνουν την Ελλάδα εύκολα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Και δεν θυμούνται ότι η ένταξη της Κύπρου, η οποία είχε 41 κριτήρια, αλλά κανονικά πήγαινε μια χαρά, αν η Ελλάδα δεν είχε βάλει βέτο και είχε πει η Ελλάδα, εντάξει, δεν πειράζει, άμα μπορεί, ας μπει, άμα δεν μπορεί, ας μην μπει. Μόνο αυτό. Ή αν η Κύπρος τότε ήταν σαν την Κροατία. Συνενθυμίζω ότι η Κροατία εντάχθηκε μόνη της. Άρα μπορώ να σας πω κάτι, χωρίς να είναι προφητεία, ότι αν η Κύπρος ήταν να ενταχθεί μόνη της, δεν θα ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι όλοι απέφευγαν αυτό το θέμα με έναν τρόπο έμεσο, άμεσο, με ελιγμούς, συνδυασμούς, τέλος πάντων, θα ήθελαν θεωρητικά να ήταν λυμένο το πρόβλημα και μετά να μπει, αλλά όχι να μπει με πρόβλημα. Άρα, η Ελλάδα λοιπόν λέει, εφόσον θα γίνει μια ένταξη με 10 χώρες, θα είναι ή οι 10 ή καμία. Επειδή άλλες χώρες ήθελαν άλλους, είχε την Πολωνία, η οποία η Πολωνία είχε πολλές δυσκολίες για να μπει μέσα, ήθελαν αυτό που ονομάζουμε το ανατολικό μέτωπο που παίζει σε μεγάλο βάθος η στρατηγική, ξαφνικά είπαν τελικά θα τους βάλουμε όλους μαζί και έτσι μπαίνει η Κύπρος. Αυτό είναι το πρώτο αποτέλεσμα, αλλά επανέρχομαι ότι αυτό ήταν το θέμα της προετοιμασίας. Να ξέρετε ότι πάνω κάτω είναι 10 χρόνια πριν. Στο ενδιάμεσο, το 2001, γίνεται η πρώτη επαφή για θέματα ΑΟΣ. Αυτό τώρα είναι μια νίκη της Κύπρου, η οποία δεν περηφανεύεται καν γι' αυτό. Και γιατί το λέω αυτό? Η Τουρκία είναι εναντίον της ΑΟΣ από το 1978. Δηλαδή πριν υπάρξει η ΑΟΣ επίσημα, θεσμικά, με το δίκαιο της θάλασσας της Συμφωνίας Μοντέγκο Μπέι του 1982, υπήρχαν βέβαια διαπραγματεύσεις. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν είναι πολλές οι χώρες που θέλουν κάτι, πρέπει να υπάρχουν διαβουλεύσεις πριν, διαπραγματεύσεις και τελικό κείμενο. Άρα, από εκείνη την περίοδο να ξέρετε ότι η Κύπρος, είμαστε μετά το 1974, και επειδή μερικές φορές τα ξεχνάμε, το 1978 δεν είναι τόσο μακριά από το 1974. Όμως ήταν το 1978, αυτό που βλέπει η Τουρκία είναι ότι κάτι ετοιμάζουν με τις ΑΟΣ και δεν την συμφέρει, διότι η ΑΟΣ έχει ένα πρόβλημα για την Τουρκία, είναι ότι προωθεί τα νησιά. Άρα θα μου πείτε, είναι σοβαρό το πρόβλημα? Στην πραγματικότητα η Τουρκία αδιαφορεί για την ΑΟΣ, διότι ξέρει να τη χειριστεί, έχει κάνει τη μέση γραμμή στη Μαύρη Θάλασσα με την πρώην Σοβιετική Ένωση. Άρα οι τρεις χώρες διάδοχες, η Γεωργία, η Ουκρανία και η Ρωσία, έχουν αποδεχτεί ότι η συμφωνία που έγινε πριν είναι σωστή και 10 χρόνια μετά έκανε τη συμφωνία πάλι με τη μέση γραμμή με τη Βουλγαρία, χωρίς κανένα πρόβλημα. Έχει ενδιαφέρον γιατί η Τουρκία κάνει αυτές τις συμφωνίες, οριοθετεί στη μέση γραμμή, αλλά δεν υπογράφει το δίκαιο της θάλασσας. Που αυτό της επιτρέπει να το τηρεί όπως θέλει αυτή. Χωρίς κανένας να μπορεί να του πει, το άρθρο αυτό δεν το τηρίζει, δεν το κάνει. Αυτό είναι μια τεχνική. Τώρα, όταν έρχεται το θέμα του 2001, υπάρχει η πρώτη επαφή, η οποία θα οδηγήσει το 2003 στη συμφωνία της οριοθέτησης με την Αίγυπτο. Γιατί έχει τεράστια σημασία, διότι η Τουρκία δεν ήθελε καμία συμφωνία στην περιοχή. Καμία.
Και παρόλο που έχουμε προβλήματα από το 1974, είναι η Κύπρος που θα δώσει το παράδειγμα. Και θα δώσει το παράδειγμα πριν την Ελλάδα. Η Κύπρος έχει κυρώσει τη Συμφωνία Montego Bay το 1988, η Ελλάδα θα το κάνει το 1995, όχι επειδή καθυστερεί, επειδή είναι ήδη στην Ευρωπαϊκή Ένωση από το 1981 και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αποφασίσει ότι θα υπογράψει αυτό το κείμενο μόνο όταν 60 χώρες στον κόσμο θα το έχουν υπογράψει. Διότι φοβόταν ότι μπορεί αυτό το κείμενο να μην έχει μεγάλη απήχηση και θα ήταν απλώς μια κίνηση. Η Κύπρος λοιπόν ανήκει σε αυτές τις 60 χώρες. Το 2001 η Ελλάδα θα ζητήσει από την Κύπρο, που είναι σε φάση ένταξης, να μετακινήσει λίγο το τριπλό σημείο. Το μετακινεί το τριπλό σημείο κατά 8 ναυτικά μίλια, 15 χιλιόμετρα, έτσι ώστε το τριπλό σημείο να μην υπάρχει στη συμφωνία με την Αίγυπτο. Θα μου πείτε, μα γιατί το δέχεται η Κύπρος? Είναι πάρα πολύ απλό, γιατί η Κύπρος τότε έχει μόνο έναν σύμμαχο για να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ελλάδα. Αλλά όταν η Ελλάδα της λέει, μπορείς να κάνεις λίγο πιο πέρα, για να μην ενεργοποιείται το Καστελόριζο, το οποίο είναι στα 259 χιλιόμετρα, είναι το Σύνταγμα Καστελορίζου που καθορίζει τη ζώνη επαφής της Ελλάδας με την Κύπρο όσο αφορά την ΑΟΣ και μας επιτρέπει να έχουμε 48,6 χιλιόμετρα ζώνης επαφής. Είναι μια ευθεία γραμμή. Είναι λοιπόν η συμφωνία του 2003, η οποία θα κυρωθεί από τα δύο κοινοβούλια και σιγά σιγά μπαίνουμε σε κάτι που είναι σημαντικό. Ξαφνικά, εκείνη τη στιγμή, πριν το 2004, όπου θα είναι το θέμα της ένταξης, θυμάστε ουσιαστικά αυτό που δεν έχουν καταλάβει οι Κύπροι, διότι έχουν ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τις 16 Απριλίου. 13. Διότι τότε, του 3, είπα 13, συγγνώμη, το 3, ναι. Εννοώ ότι στην πραγματικότητα αυτό που προβλέπετε και έχει ενδιαφέρον, μια που εσείς είστε όλοι πονηροί, τα ξέρετε, είχαν κάνει μια παρατήρηση στον Τάσο Παπαδόπουλο γιατί είχε κάνει μια λανθασμένη έκφραση. Και αντί να πει Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε μόνο Ένωση. Και αμέσως που έπεσαν όλοι πάνω, για τους λόγους που μπορούμε να φανταστούμε. Αλλά αν το σκεφτείτε ορθολογικά, θα δείτε ότι το λάθος του ήταν δημιουργικό. Διότι επί της ουσίας, άμα σκεφτείτε ότι έχουμε δύο ανεξάρτητες χώρες, ξαφνικά έχουν πλέον ζώνη επαφής. Εμείς συχνά λέμε και οι Ελλαδίτες και οι Κυπροί ότι είμαστε αδέρφια και αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Απλώς πριν αγαπιόμασταν εξ αποστάσεως. Ποτέ δεν είχαμε σκεφτεί να έχουμε μια ζώνη επαφής αληθινή. Προσέξτε, σας το λέω, ακόμα και την περίοδο της Ένωσης δεν είχαν φανταστεί ποτέ ότι θα έχουμε μια ζώνη επαφής. Είχαν φανταστεί ότι θα ήταν καλό να είμαστε μαζί. Ας πούμε, όπως η Κρήτη με την Ελλάδα ή η Σικελία όπως είναι με την Ιταλία. Αλλά δεν είχαν φανταστεί τη ζώνη επαφής λόγω των αποστάσεων. Και γιατί δεν το είχαν φανταστεί, γιατί τότε το μόνο που μπαίνει στο μυαλό είναι τα 3 ναυτικά μίλια τη συνθήκη της Λοζάνης, τα 6 που χρησιμοποιούμε, τα 12 που θα έπρεπε να χρησιμοποιούμε, αλλά τα 200 ναυτικά μίλια δεν έρχονται να ενεργοποιήσουν το μυαλό και να πούμε ότι τότε οι αποστάσεις είναι εντελώς διαφορετικές. Σας το λέω αυτό γιατί μερικές φορές ακόμα και οι Έλληνες, τώρα τους βάζω όλους πακέτο, όταν ρωτάνε, ας πούμε, οι πρόσωποι της Τουρκίας αν το Καστελόριζο είναι στο Αιγαίο ή στη Μεσόγειο, δεν ξέρουν ακριβώς πώς θα απαντήσουν, ενώ είναι απλή η απάντηση. Συνθήκη Λοζάνης, συνθήκη Παρισίων, άρα ελληνικός χώρος και βέβαια μάλιστα και ελληνική ΑΟΣ. Έχουμε και μουσική. Αυτά είναι απ' έξω. Τώρα γιατί δεν είναι η πόρτα, αφού έχει κλείσουμε. Δεν θα μπορέσουμε να την κλείσουμε, αλλά ξέρω ότι είναι 100, δεν φαντάστηκα ότι το έκανες εσύ τώρα. Θα σταματήσεις. Άρα, δεν πειράζει, εγώ δεν έχω πρόβλημα με το μουσική. Η συνεννόηση να υπάρχει. Ας φύγει. Αλλά και να μην δεν πειράζει. Θα πω τα ίδια πράγματα. Άρα προσπαθώ να σας πω το εξής. Όταν γίνεται αυτή η παρατήρηση, Όλα τα αποτελεί.
με το μπουζούκι δεν σταματώ, τον σηκώνει το κοπά, σταματάω και το πηγαίνει. Έχει και ένα μέγεθος που μεγαλώνει η αξιοπρέπεια του. Σταμάτησε και τώρα παιδί. Σωστά. Λοιπόν, λίγο πριν έχουμε ένα ενδιάμεσο, μας συμβαίνει η πρώτη η Κοπεχάγη, αλλά είναι πολύ απλό, πάνω κάτω από Κοπεχάγη δεν καταλαβαίνουμε τι ακριβώς τι κάνει. Αλλά μετά ξαφνικά μας έρχεται ένα σχέδιο που αυτό καταλαβαίνουμε τι κάνει. Και μας προκαλεί δυσκολίες λίγο πριν την ένταξη. Αν κοιτάξετε εκείνη την περίοδο, 1η Μαΐου 2004, κοιτάξτε τις εικόνες, τις φωτογραφίες και στις τηλεοράσεις, μία χώρα δεν είναι χαρούμενη από τις 10 που είναι για ένταξη και είναι η Κύπρος. Η οποία είναι του τύπου ουφ, μπήκαμε. Δηλαδή στο τσάκι, δηλαδή μπορεί και να μπαίναμε κάπως αλλιώς. Άρα εδώ μια μικρή παρατήρηση, γιατί μερικές φορές δεν τα συνδυάζουμε. Σας υπενθυμίζω ότι αν είχε περάσει το σχέδιο, τα προβλήματα που έχετε, υποτίθεται, με το κοίτασμα Αφροδίτη, το κοίτασμα Ονασαγόρα, το κοίτασμα Μαθούσα, αν θα έρθει η Νόμπελ, αν θα έρθει η Δοτάνα, αν θα έρθει η Έννη, δεν θα τα είχατε. Γιατί αυτό θα ήταν αγγλική άοσο. Άρα αυτό το πράγμα δεν το προσέχουμε πάρα πολύ. Σας υπενθυμίζω ότι το 2012 αναγκάστηκε βουλευτή στην Αγγλία να πει τελικά, ενώ λέμε ότι είναι κυριαρχία η βάση, έχουμε κυριαρχικά δικαιώματα ή δεν έχουμε. Έχει ενδιαφέρον γιατί η ΑΟΣ αποδεικνύει ότι οι βάσεις δεν έχουν κυριαρχία. Δηλαδή, δεν υπάρχει κυριαρχία που δεν έχει κυριαρχικά δικαιώματα, όταν είναι στάση. Άρα, αυτό έχει γίνει λίγο πριν το 2004 και αν μερικοί από εσάς αναρωτιούνται γιατί το σχέδιο μας το έβαλαν στις 24 Απριλίου και όχι μέσα στο Μάιο, είναι πάρα πολύ απλό, διότι όταν είναι πριν την ένταξη, όταν γίνεται η ένταξη, εντασσόμαστε με εξαιρέσεις, όταν είναι μετά, πρέπει όλες οι άλλες χώρες να συμφωνούν. Και το πρόβλημα είναι ότι σχεδόν το 80% του σχεδίου ανάπτυξης καταπατά το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Άρα είναι και άλλοι που μας λένε συνήθως ότι μπορεί να παρουσιαστεί το σχέδιο ΑΝΑΝ 6. Αυτό είναι μια τεράστια μούφα. Γιατί ένα πολύ απλό λόγο. Τώρα, θέλετε ή δεν θέλετε, πρέπει οποιοδήποτε και να έρχεται το σχέδιο να τηρεί το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Δεν μπορεί να πάει. Μπορεί να κάνουμε άλλες κομπίνες, άλλα σημεία. Εντάξει, αυτό μην με ανησυχείτε, αυτό μας το κάνουν συνήθως. Αλλά σε αυτό δεν μπορούν. Άρα σημαίνει ότι όταν θα έρθει οποιοδήποτε σχέδιο, να το ξέρετε για το μέλλον, έτσι θα κάνω προετοιμασία. Όταν λέω μέλλον, μπορεί να είναι και πιο κοντά από ό,τι νομίζετε. Δεν θα αφορά το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Θα είναι αναγκαστικά με ευρωπαϊκό κεκτημένο και με συμφωνία των 28. Το θέμα είναι ότι αν θα παραχωρήσουμε άλλα πράγματα που δεν έχουν σχέση με ευρωπαϊκό κεκτημένο. Δεν είναι το πρόβλημα. Τύπου, να σου δώσω ένα παράδειγμα πολύ απλό. Πάρε το παράδειγμα της Ιρλανδίας με την Αγγλία. Επειδή εντάχθηκαν και οι δύο την ίδια στιγμή, αυτό που ονομάζουμε ουσιαστικά κατεχόμενα της Ιρλανδίας που κατέχει η Αγγλία, εντάχθηκαν και τα δύο στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ουσιαστικά η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει καμία αδειοδότηση να πει κάτι πάνω στο εδαφικό. Διότι είναι και από τις δύο πλευρές. Εγώ το δείχνω, ας πούμε, σαν παράδειγμα και τώρα έχουμε τον Καλλικράτη. Όταν ο Καλλικράτης εφαρμόστηκε στην Ελλάδα και αλλάξαμε, δεν βγήκε κανένας από την Ελλάδα να πει είναι απαράδεκτο γιατί αλλάζουν τα σύνορά μας. Γιατί βέβαια είναι εντός. Άρα δεν μας ενδιαφέρει. Όταν όμως είσαι εκτός, ξαφνικά σου αλλάζουν και παίρνουν ένα κομμάτι από έξω, που σημαίνει πρακτικά ότι η Ιρλανδία έκανε το τραγικό λάθος να ενταχθεί μαζί με την Αγγλία. Έπρεπε να μην ενταχθεί την ίδια στιγμή, να διεκδικεί ότι καταπατείται, έτσι ώστε να ενταχθεί ή να ενταχθεί μόνη της με εξαίρεση ευρωπαϊκό κεκτημένο στα κατεχόμενά της
και να διεκδικεί αυτό να τροποποιήσει. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που κατάφερε η Κύπρος. Άρα, π.χ. μια απάντηση πολύ απλή είναι το θέμα του εδαφικού, επειδή η Κύπρος θεωρείται ως μία και μόνο χώρα, το θέμα του εδαφικού, άμα το μετακινήσετε λίγο, το λέω λίγο χιλιόμετρα για να μην επηρεάσετε αμέσως, άμα το μετακινήσετε λίγα χιλιόμετρα πιο εδώ ή πιο εκεί, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να πει τίποτα, γιατί ουσιαστικά συμφωνείται από τις δύο πλευρές. Όπως, θα σας δώσω ένα παράδειγμα το οποίο δεν μπορεί να αποδεχτεί. Στο σχέδιο προβλεπόταν ότι αν ήσουν κάτοικος Κελίνιας, στο μέγιστο μπορείς να γίνεις δήμαρχος και ήσουν Έλληνα Κύπριος. Δεν μπορούσες να γίνεις βουλευτής. Δεν μιλάω καν για Υπουργείο και Πρωθυπουργό και Πρόεδρο, το ξεπάνω. Είναι το μέγιστο, αυτό θυμάστε τότε λέγαμε πολίτης δεύτερης κατηγορίας, για αυτούς που δεν το είχαν καταλάβει. Ήταν αυτό ένα θέμα, αυτό είναι εντελώς απαράδεκτο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Φανταστείτε, ειδικά αν έχουμε ευρωπαϊκές εκλογές, που τώρα μπορούν να ψηφίσουμε ο ένας στον άλλον και εδώ να μην μπορείς να ψηφίσεις μέσα στο νησί σου, δίπλα. Αυτό το διευκρινίζω. Άρα τελικά δεν πέρασε το σχέδιο ΑΝΑΝ, γι' αυτό είμαστε εδώ. Υπενθυμίζω ότι πολλοί μας έλεγαν ότι την επόμενη μέρα δεν θα υπάρχει Κύπρος. Και έχει ενδιαφέρον. Ναι, έχει ενδιαφέρον. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το συγκρίνουμε με την μικρασική καταστροφή. Άρα έχει ενδιαφέρον γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα αξιοπιστίας. Είναι αυτό που λέγαμε και το πρωί. Όταν έχετε διάφορους που λένε διάφορα πράγματα και λένε μετά την επόμενη μέρα πεθαίνει η ιστορία, όταν συνεχίζει η ιστορία, αποδεχόμαστε ότι είναι εδώ. Αυτή. Αλλά δεν αλλάζουν πια τίποτα. Ξαναλέω λοιπόν, με το 2004, το 2004 υπάρχει μια σειρά από δεδομένα που πρέπει να μπει αναγκαστικά σε αυτή τη σειρά. Πρώτα η απόρριψη, μετά μπαίνει η ένταξη και μετά είναι κάτι που δεν δώσαμε μεγάλη σημασία γιατί ήμασταν φορτισμένοι. Έγινε η θέσπιση της ΑΟΣ το 2004 και ταυτόχρονα έγινε η κύρωση της συμφωνίας του 2003 την ίδια μέρα. Αυτά, άμα τα βάλετε ανάποδα, είναι ένα πρόβλημα. Σας το δείχνω γιατί είναι ένα πρόβλημα. Η Κύπρος δεν είχε ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πήρε την κατεύθυνση της οριοθέτησης πρώτα. Βλέπετε, γιατί άμα πάρετε την κατεύθυνση της ανακήρυξης, πρέπει μετά να το υποστηρίξετε. Πρακτικά. Δηλαδή να πείτε, εντάξει, αυτό είναι η ΑΟΣ μας. Το θέμα είναι ότι μετά είναι μέχρι πού η ΑΟΣ. Όταν κάνετε μια οριοθέτηση, αυτό είναι μόνο σε ένα κομμάτι. Εκεί που είναι η γραμμή. Άρα, επειδή συμφωνούμε, ας πούμε, εμείς οι δύο, θα πάει η γραμμή έτσι και σταματάει μέχρι να πει κάποιος τρίτος. Η Κύπρος λοιπόν αποδέχεται αυτό και έχει ενδιαφέρον γιατί πολλοί δεν αναρωτιούνται γιατί η Αίγυπτος αποδέχεται να πάμε 8 ναυτικά μίλια πιο δεξιά και να μην πάει στο τετρό σημείο. Λοιπόν, γιατί το δέχεται, γιατί η ίδια η Αίγυπτος ζητάει το ίδιο από την άλλη πλευρά. Για να μην υπάρχει το Ισραήλ. Για να μην υπάρχει το Ισραήλ, ζητάει να είμαστε λίγο πιο εδώ. Μετά ο Λίβανος το 2007 λέει για να μην υπάρχει το Ισραήλ να είμαστε λίγο πιο πάνω. Έχει ενδιαφέρον γιατί η Κύπρος λέει ναι σε όλους. Και πέρα. Και ανατολικά και βόρεια. Προσέξτε τι κάνει. Πάμε λίγο πιο πέρα, πάμε λίγο πιο πάνω, αλλά τι έγινε. Όταν κάνουμε τη συμφωνία με το Ισραήλ είναι άλλου τύπου παίκτης, λέει εσύ άμα πας πιο πέρα, εγώ έρχομαι πιο κοντά. Άρα τι έγινε. Το κομμάτι που πήγε λίγο πιο πέρα, το Ισραήλ ήρθε και πάτησε ακριβώς πάνω στο ίδιο σημείο. Στο κομμάτι που πήγε πιο πέρα με την Αίγυπτο και πάτησε στο ίδιο σημείο στο κομμάτι που πήγε πιο πέρα με τον Λίβανο. Αν το σκεφτείτε, σημαίνει ότι μια φέτα έχει μετακινηθεί. Το ενδιαφέρον είναι ότι η Αίγυπτος δεν είπε τίποτα. Και κύρωσε το 2012, παρόλο που τη συμφωνία εμείς την κάναμε το 10 με το Ισραήλ, το 12
όχι μόνο κύρωσε τη συμφωνία του 3, αλλά επέκτηνε το φάρδος της Μέσης Γραμμής. Που σημαίνει ότι όταν έχουμε ένα κοίτασμα που είναι πάνω ακριβώς η ίδια γραμμή, πρέπει να υπάρχει πλαίσιο συνεκμετάλλευσης. Όταν μεγαλώνουμε το φάρδος, σημαίνει ότι μπορεί και να μην ακουμπάμε πάνω στη μέση γραμμή, αλλά αν μπαίνουμε στη λωρίδα, τότε υπάρχει ήδη πλαίσιο συνεκμετάλλευσης, που σημαίνει ότι οι δύο χώρες είναι πολύ θετικές η μία προς την άλλη. Το ξανακάνω περιγραφικά. Εδώ είναι η γραμμή. Όχι, δεν δείχνουμε τέτοια, θα σου πω μετά. Άρα, αυτό εδώ είναι η γραμμή, εδώ το βάζω εδώ, αυτό είναι κοίτασμα. Άμα είναι έτσι, πλαίσιο στην εκμετάλλευση. Άμα είναι εδώ, είναι μόνο για αυτό. Άμα είναι εδώ, είναι μόνο για αυτό. Τώρα κάνω ένα φάρδος. Άμα κάνω φάρδος και μπω μόνο μέσα στο φάρδος, χωρίς να ακουμπήσω τη μέση γραμμή, αυτός έχει δικαίωμα. Που σημαίνει ότι είμαι σε πλαίσιο μεγάλης εμπιστοσύνης μεταξύ των δύο. Σημαντικό, γιατί αυτό έγινε μετά τη συμφωνία με το Ισραήλ και για όσους λένε, το λέω τώρα πιο πολύ στους Ελλαδίτες, λένε ότι η Κύπρος τα κατάφερε επειδή έβαλε πλάτες στο Ισραήλ. Αυτό δεν είναι μόνο ψέμα, αλλά είναι δείγμα ανοησίας, γιατί τότε το Ισραήλ δεν ήταν μαζί με την Κύπρο και η πρώτη συμφωνία που έγινε με την Αίγυπτο, το Ισραήλ αρχικά δεν την ήθελε. Διότι αν θυμάστε τότε, το Ισραήλ είχε στρατιωτική συμφωνία με την Τουρκία. Χάλασαν τα σχέδια και μετά πήγαμε σε άλλα. Άρα, έχουμε λοιπόν την Κύπρο που έχει κάνει μία ανακήρυξη, 3 οριοθετήσεις και οι περισσότεροι από εσάς δεν ασχολούνται με το θέμα. Άρα, φτάνουμε λοιπόν τον Οκτώβριο του 2011, όπου αποφασίζουμε ότι θα κάνουμε την πρώτη γεώτρηση με μία συμφωνία με την Όπελ, Τέλεκ και Άβνερ, αλλά 2 Ισραηλινές εταιρείες και μία Αμερικανική. Έχει ενδιαφέρον ότι πάλι εδώ υπάρχει μια φιλολογία, λένε ότι η Νόμπελ είναι Ισραηλινή. Και άρα είναι Ισραηλινή. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου εφόσον οι άλλες είναι 100% Ισραηλινές. Άρα το ξέρουμε ότι είναι Ισραηλινή εκεί μέσα. Αλλά όταν έχετε ανθρώπους που σας λένε οι Αμερικάνοι είναι, αλλά κατά βάθος είναι Ισραηλινοί. Αφού οι άλλες δύο είναι εντελώς Ισραηλινές. Τι είναι? Δεν βγήκε κανένας να πει οι Ισραηλινές τι κάνουν. Θα έχετε προσέξει ότι λέμε συνήθως συμφωνία με την Νόμπελ, αλλά δεν λέμε τα άλλα 2 ονόματα. Ενώ ήταν κοινοπραξία. Ήταν 3. Ναι. Τώρα έχουμε μάθει για κοινοπραξίες και λέμε, ας πούμε, Έλλη Κογκάζ. Η Έλλη είναι Ιταλική, η Κογκάζ είναι Κορεάτικη. Δεν έχουν καμία σχέση μία με την άλλη Ιταλικά. Άρα, σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, 1η Οκτωβρίου έρχονται τα πρώτα προβλήματα με την Τουρκία και λέει: άμα τρυπήσετε, θα τρυπήσω κι εγώ. Αυτό είναι στα όρια του αστείου. Να ξέρετε ότι τρύπησαν στα κατεχόμενα για νερό. Και αυτό το έβγαλα σαν αντιπαράθεση. Όχι. Και μπορώ να σας πω, επειδή είδα και την πλατφόρμα που δίνεται ακόμα και για νερό, όταν τρυπάτε για νερό, τρυπάτε πάνω σε λόφο για να φαίνεται, καταλαβαίνετε τι περίπτωση έχετε να βρείτε πηγάδι. Αυτό έγινε και τις έχω τις φωτογραφίες. Άρα, ποια είναι η ιδέα? Ουσιαστικά η Τουρκία ήξερε από την αρχή ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα, διότι εμείς παίζουμε με τους άλλους παίχτες. Δηλαδή παίζουμε από κάτω και παίζουμε με την Αίγυπτο, με τον Λίβανο και το Ισραήλ. Να πει τι? Το μόνο που μπορεί να πει είναι ότι εγώ θα κάνω τίποτα μαζί σου. Αυτό ναι. Το μόνο που έκανε ουσιαστικά είναι ότι έκανε μια συμφωνία με τα κατεχόμενα. Βέβαια η συμφωνία είναι παράνομη, άρα μην ανησυχείτε. Εντάξει, εφόσον τα κατεχόμενα, 2 ψηφίσματα του ΙΕ, όλο το πλαίσιο αυτό είναι παράνομο. Έκανε μια συμφωνία 2/3, 1/3. Είναι πιο κοντά η Τουρκία από τα κατεχόμενα παρά τα κατεχόμενα από την Τουρκία. Δεν είναι μέση γραμμή. Αυτό είναι για να περάσει το μήνυμα στους άλλους ότι εγώ όταν παίζω με νησί πάω 2/3, 1/3. Και επειδή εμείς ξέρουμε ότι δεν έχει καμία σχέση και δεν έχει καμία ισχύ, δεν μας ενδιαφέρει. Συνεχίζω με την Κύπρο. Τότε ευτυχώς που είχαμε ήδη τον Κασίνη, τον οποίο προσπαθούσαν να τον φοβερήσουν και του έλεγαν ότι εμείς θα ρίξουμε το σεισμικό. Και ο Κασίνης, νομίζω το ξέρετε όλοι, μοιάζει λίγο... όχι ο Κάσης. Καμία σχέση. Δηλαδή όσο αφορά τη διπλωματία είναι το απόλυτο τάκ. Άρα έλεγε είναι πολύ απλό, ξέρεις, εγώ είμαι στο Λονδίνο, το καράβι είναι νορβηγικό, άμα θες βυθισέ.
Το είπε. Και έχει δίκιο, γιατί δεν έχει καμία σχέση με την Κύπρο. Άρα τι να βυθίσει. Άρα και μάλιστα έγινε εξεπίκτηση από την Κύπρο, ήταν πολύ σωστή κίνηση, διότι η Κύπρος πήρε 0% απολαβές, και αυτό το λέω τώρα χωρίς κανένα υπονόμενο. Όσοι από εσάς κοιτάζουν μόνο τα οικονομικά και δεν κοιτάζουν τη στρατηγική, δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται. Η Κύπρος δεν ζήτησε απολαβές πριν την απόσβεση. Ζήτησε απολαβές μετά την απόσβεση. Η Ελλάδα με την PGS ζήτησε απολαβές πριν την απόσβεση. Ποια είναι η διαφορά? Η Κύπρος δεν έχει ναυτικό. Δεν το λέω με κακία, το λέω με σαν πραγματικότητα που είναι μια δυσκολία. Άρα, όταν έχεις ένα καράβι και προσπαθείς να πεις θα είμαι και εγώ μαζί σου, ποιος θα είναι μαζί σου? Ενώ η Ελλάδα έχει ναυτικό και παράδοση. Με την έννοια ότι, εντάξει, άμα θες να έρθεις πιο κοντά, θα πάμε και εμείς πιο κοντά. Άρα, γίνεται αυτή η ιδέα και ξαφνικά ανακαλύπτουμε, όλοι σας βέβαια, ανακαλύπτεται ότι το Δεκέμβριο του 2011 ξαφνικά το φυσικό αέριο που δεν υπήρχε το 2004 εμφανίστηκε. Γιατί είχε εξαφανιστεί. Όταν εμφανίζονται, αρχίζουν μερικά πράγματα του τύπου έχουμε, δεν έχουμε, πόσο έχουμε, τι έχουμε κτλ. Τέλος πάντων, μετά από 4 χρόνια, το 2015, το κοίτασμα Αφροδίτη αποδείχθηκε ότι είναι εμπορεύσιμο. Βέβαια, φαντάζομαι ότι έχετε καταγράψει όλα τα ονόματα των ειδημόνων που μας έχουν εξηγήσει ότι δεν επαρκεί. Και έπρεπε να μην αρχίζουμε να σκεφτόμαστε με οράματα με την ΑΟΣ, γιατί τελικά ήταν μια τρύπα στο νερό. Αυτοί βέβαια ξαφνικά τώρα δεν μιλάνε. Όταν γίνεται αυτό, να ξέρετε ότι είναι η πρώτη φορά που στην Ελλάδα αρχίζουμε επιτέλους να λέμε μήπως θα ήταν καλό να κάνουμε ΑΟΣ και εμείς. Άρα, όσοι πιστεύουν ότι η Ελλάδα και το πολιτικό της σύστημα πίστεψε στους επιστήμονες για το θέμα της ΑΟΣ, είναι κόπανοι. Η Ελλάδα δεν πίστεψε κανέναν, παρόλο που πολλοί το λέγανε από πολλά χρόνια ότι πρέπει να γίνει κάτι. Θα σας λέω πολύ απλά, το έχω εδώ. Περίμενε. Θέλω να σας δείξω κατευθείαν ένα χάρτη, εδώ. Αυτά τα οικόπεδα δημοσιεύθηκαν 13 Νοεμβρίου του 2014. Αυτό εδώ το οικόπεδο του 11 είναι γνωστό από το 1995. Το κατάκολο είναι γνωστό από το 1982. Με τεστ φλόγας. Το αφήσαμε. Αυτό εδώ είναι αυτό που λέμε ελεύθερη μάνη. Ήταν υπεύθυνη Τερέζα Φωτενού και ο Ηλίας Κονοφάγος. Σας το λέω αυτό για να καταλάβετε ότι μερικά δεδομένα τα ξέραμε επιστημονικά ότι υπάρχουν, παρόλα αυτά είχαμε ανθρώπους που έλεγαν ότι δεν έχουμε απολύτως τίποτα. Το ίδιο γινόταν και στην Κύπρο. Στην πραγματικότητα στην Κύπρο, επανέλθουμε σε αυτά που θέλω να σας δείξω τώρα. Άρα, αυτό είναι το κοίτασμα Αφροδίτη, το βλέπετε ακριβώς πώς είναι και αρχίζουμε να έχουμε εικόνες, βλέπετε εδώ, Κονοφάγος, Κασίνης, είναι δικό σου χάρτη, αυτής και βλέπετε ότι αυτά που είναι ζεστά είναι πάνω και αυτά που είναι κρύα είναι κάτω. Οι γεωτρήσεις έγιναν εδώ, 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 θα γίνουν και εδώ. Το λέω αυτό γιατί όταν το λέγαμε τότε, λέγαμε σιγά να μην πετύχουμε κάτι. Όμως το πετύχαμε. Και μάλιστα στην Κύπρο κακομάθατε. Διότι από τότε νομίζετε ότι κάθε φορά που γίνεται μια τρύπα έχει φυσικό αέριο. Ενώ είναι μόνο το 25% από αυτό που βγαίνει. Δηλαδή πάνω κάτω χρειάζεται 4 τρύπες για να πετύχετε μια καλή. Δηλαδή δεν λέμε ότι δεν έχει φυσικό αέριο, αλλά άλλο να έχετε φυσικό αέριο και να είναι εμπορεύσιμο. Εντάξει, είναι άλλο το θέμα. Όταν το κοιτάζετε, εδώ βλέπετε τις γεωτρήσεις όπως έγιναν και αυτές που θα γίνουν. Βλέπετε ένα στοιχείο. Έρχομαι τώρα στα οικόπεδα. Ξαφνικά, ενώ τα οικόπεδα υπάρχουν από το 2007, πάλι κανένας δεν μιλάει καθόλου. Και έρχομαι τώρα στα τωρινά δεδομένα για να καταλάβετε πώς εμπλέκονται. Ενώ όλα αυτά τα χρόνια κανένας δεν μιλάει για το θέμα της ΑΟΣ και για το θέμα, και για το θέμα του φυσικού αερίου, ξαφνικά στις συνομιλίες μας, στα κατεχόμενα, μιλάμε και για το φυσικό αέριο τώρα.
Δεν έχετε αναρωτηθεί πώς είναι δυνατόν, εφόσον μιλάμε μόνο και μόνο για πληθυσμό, εδαφικό, νομικό πλαίσιο, μιλάμε για την πράσινη γραμμή, αφορά μόνο την ξηρά με αυτά που λέμε, ξαφνικά μιλάμε για το φυσικό αέριο που είναι στη θάλασσα, η οποία είναι από κάτω. Είναι πάρα πολύ απλό γιατί αλλάζει τα δεδομένα. Είναι μερικοί από εσάς που θεωρούν ότι δεν μπορούν να έχουν δεδομένα και από πάνω. Αλλά να ξέρετε, η μεσογειακή ράχη είναι από κάτω. Να σας το δείχνω σαν στοιχείο αυτό. Άρα, σκέφτηκαν κάποιοι, όταν έγινε η ΑΟΣ της Κύπρου, να κατηγορήσουν την Κύπρο του τύπου εντάξει, τώρα την κάνατε μόνο από κάτω και δεν κάνατε τίποτα. Οι οριοθετήσεις γίνονται μόνο και μόνο με ζώνη επαφής με μία χώρα. Άρα η Κύπρος θεωρητικά πρέπει να κάνει ουσιαστικά 6 οριοθετήσεις ΑΟΣ, γιατί να τους κάνει όλες μαζί. Αλλά τι γίνεται. Στην πραγματικότητα πάνω από την Κύπρο δεν έχει τίποτα. Άρα, σε τι οφείλεται αυτό το γεγονός? Είναι πάρα πολύ απλό. Σας το δείχνω για το σπίτι. Είναι ότι όταν σπρώχνετε μια επιφάνεια, πριν φτάσετε εκεί που σπρώχνετε, δημιουργούνται πτυχές που δεν έχετε ακουμπήσει. Αυτό είναι η μεσογειακή ράχη. Ξαφνιάστηκαν οι κυρίες τώρα. Είναι αυτό που κάνετε όταν σιδερώνετε και δεν το θέλετε. Όταν σιδερώνετε, ξαφνικά βάζετε υγρό. Γιατί βάζετε υγρό? Για να μαλακώσει η επιφάνεια, έτσι ώστε να μην γίνει αυτό το φαινόμενο. Τώρα φανταστείτε ότι η αφρικανική πλάκα βγαίνει κάτω από την ευρασιατική, την τρίβει και επειδή την τρίβει, δημιουργεί αυτές τις πηγές. Αυτό είναι το τέλειο για να έχετε υδρογονάδες. Διότι έχουν εγκλωβιστεί. Άρα έχει πάλι ενδιαφέρον, είναι μερικοί που λένε ναι, αυτό δεν είναι καλό γιατί είναι σεισμικές περιοχές. Το 70% των μεγάλων κοιτασμάτων των στρατηγικών αποθεμάτων της γης γίνεται πάντοτε σε σεισμικές περιοχές. Έναν πολύ απλό λόγο, διότι είναι εκεί που η τεκτονική κουνάει. Γιατί άμα δεν κουνάει τίποτα, δεν γίνονται πτυχές. Άρα, όταν υπάρχει σύγκριση, εδώ βλέπετε και εδώ και εδώ και εδώ, όταν υπάρχει σύγκριση, είναι και οι δύο πάνω και οι δύο κάτω, ή ο ένας από πάνω ή ο άλλος από κάτω. Όταν είναι ο ένας από πάνω και ο άλλος από κάτω, τότε είναι τα μεγαλύτερα στρατηγικά αποθέματα. Η Κύπρος, για όσους δεν το έχουν καταλάβει, έχει βρει ήδη φυσικό αέριο για 150 χρόνια κυπριακής κατανάλωσης ενέργειας. Ξέρω, εσείς δεν είναι εντάξει. Αν δεν είναι μόνο εντάξει. Όταν είδαμε το θέμα της ποιότητας, είδαμε ότι το φυσικό αέριο που βρέθηκε στην Κύπρο ήταν 98% καθαρό μεθάνιο. Αυτό σε ένα κλασικό κοίτασμα πρέπει να ξέρετε ότι έχουμε θιούχα που είναι 16 έως 20%. Είναι στοιχεία που είναι πολύ δυσάρεστα και πρέπει να τα καθαρίσουμε στα δηληστήρια. Εμείς λοιπόν τώρα κάνουμε μία τρύπα, έχουμε κατευθείαν 98% μεθάνιο, που σημαίνει ότι θα έχουμε πολύ λιγότερο κόστος για να περάσουμε στο 100% και σημαίνει ότι αυτό πηγαίνει κατευθείαν με μια ποιότητα μεθανίου λόγω της τοποθέτησης. Αυτό σημαίνει τι? Ότι όταν κάναμε το τεστ της φλόγας, η φλόγα μας ήταν πορτοκαλοκίτρινη, που σημαίνει ότι πέρασε από πετρέλαιο. Οι φυσαλίδες περνάνε από πετρέλαιο, λερώνονται, άμα δεν περάσουν, τότε η φλόγα είναι μπλε. Είναι όπως έχετε τα γκαζάκια σας. Γιατί όταν έχετε μόνο και μόνο μεθάνιο, όταν το καίτε, παράγει νερό και διοξείδιο του άνθρακα. Και καταλαβαίνετε ότι δεν έχετε αυτό το πορτοκαλοκίτρινο. Αυτά τα δεδομένα είναι πολύ σημαντικά για να καταλάβετε ότι όλο το μεγάλο παιχνίδι της κυπριακής ΑΟΣ είναι από κάτω. Αυτό είναι μια τεράστια σφαλιάρα σε όσους λένε εμείς τα ξέραμε όλα από το 1974 από πριν, διότι εγώ μπορώ να σας πω ότι άμα αυτό το ήξερε η Τουρκία πριν το 1974, δεν θα είχε σταματήσει εκεί που σταμάτησε. Είναι πολύ απλό, θα είχε πιάσει τουλάχιστον μία βάση. Για ποιο λόγο? Γιατί μία από τις βάσεις επιτρέπει να έχετε πρόσβαση στο κοίτασμα και στο χώρο, το οικόπεδο, 11
12 και 9. Μόνο αυτό. Το 9 είναι το πιο ακριβό οικόπεδο από όλα. Το δείξω. Σωστά είσαι. Εγώ τα λέω απ' έξω και να. Το δείξω εδώ. Άρα, το άνοιγμα που γίνεται από εδώ, στην πραγματικότητα ανοίγει έτσι και αυτό σας επιτρέπει να είστε σε αυτή τη ζώνη. Και το σχέδιο δεν έτσι ανοίγει. Το σχέδιο έτσι ανοίγει, αλλά ήμασταν το 2004. Αυτό το λέω για την νοητική σφαλιάρα που παίρνουν μερικοί που λένε ότι αυτά τα ξέρουμε από πριν. Μέχρι το 2003 δεν είχαμε βρει τίποτα το ιδιαίτερο, ακόμα και στο Ισραήλ. Μέχρι το 1999 θεωρούσαμε ότι η Μεσόγειος είναι άδεια. Διότι από την πλευρά της Δυτικής Μεσογείου τα κοιτάσματα είναι πολύ μικρά. Τα μεγάλα κοιτάσματα είναι όλα από την Ανατολική Μεσόγειο. Άρα αυτό το λέω συνήθως στους Κύπριους και στους μαθητές. Τους λέω, θέλετε να μείνετε στην Κύπρο? Λέει, όχι κύριε, γιατί είναι πολύ μικρό, θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό να πάμε. Λέω, έχετε δίκιο να φύγει. Περίμενε, μην νευριάζει. Τους λέω τώρα, να θυμάστε ότι θα πάρουμε τη Μεσόγειο, ενώ απλώς, εφόσον θα φύγετε στο εξωτερικό, όσο αφορά τη Μεσόγειο, να ξέρετε πού να πάτε. Άρα τους λέω, την κόβετε τη Μεσόγειο έτσι στα δύο και τους λέω, μόνο ανατολικά έχει υδρογονάφτα. Λέει, κύριε, θα πάμε ανατολικά. Άρα λέω, τώρα θα την κόψουμε έτσι, τη Μεσόγειο. Και τους λέω, ξέρετε, η Ευρώπη είναι μόνο από πάνω, δεν έχει από κάτω. Λέει, τότε θα πάμε και βορρά. Και μετά τους λέω ότι άμα πας και βορρά και ανατολικά, είσαι στην Κύπρο. Μετά λοιπόν τους λέω, άμα θέλετε να μετακινήσουμε, επειδή υπολογίζουμε πώς λειτουργεί η ΑΟΣ της Κύπρου, να μετακινήσουμε την Κύπρο, έτσι ώστε να δούμε πού είναι η μεγαλύτερη ΑΟΣ. Μετά μου λένε, ας την αφήσουμε εκεί που είναι. Άρα μετά αποφασίζουν να κάνουν μάστερ υδρογοναυτάκων και μετά να ξανάρθουν. Ποια είναι η ιδέα? Η ιδέα είναι ότι η τοποθεσία της Κύπρου είναι γεωστρατηγική, το ξέρουμε εδώ και αιώνες, η γεωπολιτική το ξέρουμε λιγότερο, αλλά δεν ξέραμε ότι είναι και γεωοικονομική. Άρα είμαστε πολύ μακριά από το χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέταφος, καμία σχέση. Αυτό λέγεται πλατφόρμα. Άρα είναι μερικοί που το έχετε ακούσει, το λένε μερικές φορές, ότι είναι αεροπλανοφόρο. Και αυτό είναι λανθασμένο. Ένα αεροπλανοφόρο είναι λιγότερο ισχυρό από μια πλατφόρμα. Γιατί το αεροπλανοφόρο πρώτον βυθίζεται και δεύτερον δεν μένει ποτέ στο ίδιο σημείο. Γιατί αλλιώς λέγεται φέρεται. Μια πλατφόρμα είναι εκεί που στέκεται. Τα οικόπεδα που έχουμε κάνει, για να καταλάβετε για όσους νομίζουν ότι δεν υπάρχει καμία στρατηγική στην Κύπρο. Τα οικόπεδα που έχουμε κάνει συμφωνίες είναι εντελώς τυχαία αυτά που αγγίζουν τη μέση γραμμή. Θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει συμφωνίες μόνο με αυτά, εδώ μέσα. Άρα στο 1, 4 και 13 δεν είχε καμία υποψηφιότητα και στα άλλα 9 είχε υποψηφιότητα, εκτός από το 12 που είχαμε ήδη αυτό το πλαίσιο. Και βλέπετε ότι το 2-3-9 πήγε πακέτο και το 10-11 πάλι πακέτο και εντελώς τυχαία βέβαια, όλο αυτό το πακέτο είναι συνεκτικό, που σημαίνει ότι μπορώ να περάσω από τον έναν στον άλλον χωρίς κανένα πρόβλημα. Ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν θα βάλετε αγωγό. Και είναι το γενικότερο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα το δείξω εδώ. Αυτό. Άρα, άμα το δείτε έτσι, είναι μερικοί που μπερδεύονται, εγώ κοιτάζω εκεί που σας ξάπνιασε, γι' αυτό σας το εξηγώ. Μπερδευόμαστε πρώτον γιατί δεν βλέπουμε καλά τα δεδομένα. Το πρώτο δεδομένο που είναι πολύ σημαντικό για τον ελληνισμό είναι ότι η ΑΟΣ της Ελλάδος συν την ΑΟΣ της Κύπρου, ας το ονομάσουμε ΑΟΣ του ελληνισμού, είναι η πιο μεγάλη ΑΟΣ της Μεσογείου. Το 1/3 της Μεσογείου. Άρα, όχι, το 1/3 όχι, υπερβάλλεις. Τέλος πάντων. Άρα, η μεγαλύτερη ΑΟΣ από μόνη της είναι η Ιταλία. Αν το σκεφτείτε αυτό και δείτε ας πούμε πώς τα βάζουμε τώρα τα κράτη με την ΑΟΣ, θα δείτε ότι η ΑΟΣ της Ελλάδος επιτρέπει στην Ελλάδα να έχει ένα μέγεθος που μοιάζει με την Γαλλία.
Ενώ ξηρά δεν μοιάζει, γιατί βέβαια εδώ έχει τετραπλασιαστεί η Ελλάδα και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι έχουμε πάρα πολλά νησιά. Άρα όσοι πιστεύουν ότι τα νησιά δεν είναι σημαντικά, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί όσο πιο πολλά νησιά έχουμε, όσο πιο μακριά είναι το ένα με το άλλο, τόσο μεγαλύτερα είναι όμως. Εδώ τώρα σας δείχνω το ευρωπαϊκό πλαίσιο, όπου βλέπετε τις χώρες που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και βλέπετε ότι είναι ενιαίο. Δηλαδή ότι μπορείτε να πάτε από τη μία ΑΟΣ στην άλλη, π.χ. μπορείτε να πάτε από την ΑΟΣ της Κύπρου και να φτάσετε στην ΑΟΣ της Ιρλανδίας, παραμένοντας συνεχώς σε ευρωπαϊκό πλαίσιο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για ποιο λόγο. Ηλεκτρικά καλώδια, αγωγός φυσικού αερίου, αγωγός πετρελαίου, μετακίνηση καναβιών LNG. Αυτά τα κάνετε όλα στο δικό σας το πλαίσιο, κατά συνέπεια δεν έχετε να ζητήσετε τίποτα από τους άλλους. Θα δίνω το παράδειγμα με τον αγωγό TAP. Επειδή ο αγωγός TAP περνάει από την Ελλάδα, η Ελλάδα θα έχει δικαίωμα να έχει απολαβές λόγω του περάσματος. Άρα, το ευρωπαϊκό πλαίσιο προσπαθεί να αποφύγει να είναι και εκτός, όταν είναι όλα εντός και το λογούν θετικά. Τώρα, άμα κοιτάξετε πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα για την Κύπρο. Η ΑΟΣ είναι εργαλείο απελευθέρωσης. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ουσιαστικά ότι μέσω της ΑΟΣ μπορούμε να ασκήσουμε μια τέτοια πίεση η οποία είναι σημαντική για να γίνει πότε? Για να γίνει εφόσον έχει αρχίσει η εξόρυξη. Είναι μερικοί από εσάς που λένε ότι είναι καλό να υπάρχουν διαπραγματεύσεις τώρα. Είναι καλό να υπάρχουν διαπραγματεύσεις, αλλά όχι για να υπάρχει συμφωνία. Βλέπετε τι διαφορά. Η συμφωνία πρέπει να γίνει μόνο όταν αρχίσει η εξόρυξη. Και όχι πριν. Αυτό είναι τεράστιο το θέμα, γιατί άμα το κάνετε πριν, είναι σαν να μην έχετε ΑΟΣ. Και δεν έχετε ενεργοποιήσει όλη τη φαρέτρα σας, και απλώς εν δυνάμει θα ήταν πολύ δυναμικό το πλαίσιο. Εγώ τώρα σας το λέω, σκεφτείτε ότι έχουμε κάνει 3 γεωτρήσεις, μία έχει αποδειχθεί ότι είναι εμπορική, εμπορεύσιμη, και παρόλα αυτά έχουμε αλλάξει ήδη το ύφος στις διαπραγματεύσεις. Φανταστείτε τώρα να έχει γεώτρηση με εξόρυξη φυσικού αερίου και να είμαστε παραγωγή και να πουλάμε. Τότε θα καταλάβετε το εξής. Πρώτον, οι Τουρκοκύπροι θα πούν, μα και εμείς είμαστε Κύπροι. Το οποίο είναι σωστό θεσμικά. Και θα δείτε ότι ξαφνικά θα υπάρχει μια διαφορετική γραμμή μεταξύ των Τουρκοκυπρίων και των επίκων. Γιατί οι έπικοι είναι Τούρκοι. Άρα οι Τούρκοι απολαμβάνουν τις απολαβές της Τουρκίας στην ΑΟΣ της Τουρκίας. Και έχει ενδιαφέρον γιατί ακόμα και οι Κύπροι ποτέ δεν λένε αυτό το θέμα. Ενώ όταν μιλήσαμε εμείς για την ΑΟΣ, ξαφνικά προσπάθησαν μερικοί, ακόμα και εδώ οι τόποι, να μας πούν και τι θα κάνουμε με τους άλλους. Άρα, η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι τα προβλήματα του ελληνισμού λύνονται μέσω θάλασσας και όχι μέσω ξηράς. Όσοι προσπαθούν να κοιτάζουν συνεχώς το πρόβλημα με την πράσινη γραμμή στην Κύπρο και μόνο αυτό, το βλέπετε εδώ και 40 χρόνια είναι μια χαρά εδώ σταθεροποιημένη. Όμως, από τότε που έχουμε αρχίσει να κάνουμε ουσιαστικά στη στρατηγική θα λέγαμε μια πλάγια επίθεση, δηλαδή ενώ ασχολούμαστε μόνο και μόνο με θάλασσα, μόνο με αποκλειστική οικονομική ζώνη, κάνουμε 3 οριοθετήσεις, κάνουμε 3 συμμάχους, κάνουμε μια ΑΟΣ, η οποία είναι πολύ σημαντική και αυτή εδώ μας επιτρέπει να λειτουργήσουμε με ένα πλαίσιο καταλυτικό. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό καταλυτικό? Σημαίνει ότι η πίεση που ασκούμε είναι πολύ μεγαλύτερη από την πίεση που δεχόμαστε. Και άμα θέλετε λοιπόν ένα χειροπιαστό παράδειγμα, νομίζω ότι δεν του δώσατε μεγάλη σημασία, αλλά είναι αυτό που έγινε με τις ναύτες. Άρα, το πρώτο πράγμα που μπορείτε να παρατηρήσετε, και το λέω τώρα και μπροστά στους ειδικούς, είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της Κύπρου που είναι η Κύπρος που σταματάει τις διαπραγματεύσεις. Αυτό είναι πολύ παράξενο, γιατί είναι ο άλλος που έχει κάνει εισβολή, ο άλλος που έχει κάνει κατοχή
εσύ διαπραγματεύεσαι για να το σώσεις, πούμε, καλύτερα, και ξαφνικά του λες, μπήκες στην Κυπριακή ΑΟΣ, εγώ σταματάω. Είναι μερικοί από εμάς που αυτό δεν το σκέφτηκαν καν, ότι μπορούσε σε κάποια φάση να γίνει επιχείρημα. Άρα, εδώ αυτό που βλέπετε είναι τα οικόπεδα της Κύπρου με τις ναύτεξ. Και τι βλέπετε? Βλέπετε μία ναύτεξ που είναι η πράσινη, η πρώτη, στο οικόπεδο 1, 2, 3, και μετά βλέπετε την άλλη στο οικόπεδο 1, 8, 12. Άρα έχει ενδιαφέρον να θυμάστε ότι το Μπάρμπαρος πήγε μόνο στο 2 και 3, υποτίθεται ότι πήγε για να ενοχλήσει την γεώτρηση στο 9, δεν πήγε ποτέ στο 9, και μετά, επειδή είχε ένα πρόβλημα, εδώ, οι συγκλίδες, τελικά η δεύτερη ναύτεξ δεν ενεργοποιήθηκε ποτέ, δεν πήγε ποτέ. Έμεινε στην αμόχωση. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι η Τουρκία έβγαλε 2 ναύτεξ. Η Τουρκία είναι πάντοτε, να ξέρετε, το λέω και μπροστά σας, είναι πάντοτε πολύ τυπική στις ναύτεξ. Δηλαδή βγάζει πάντοτε σωστές ναύτεξ. Δηλαδή δεν καταπατάει ποτέ μια ναύτεξ που έχει μπει μέσα. Θα ακουμπήσει εφαπτώμενη, αλλά δεν καταπατάει. Που σημαίνει ότι αυτό είναι ένα έξυπνο κόρπο και από εμάς, όταν βλέπουμε ότι μπορεί και να κάνει κάτι, τσακ βάζει μια ναύτεξ από πριν. Ναύτεξ εδώ, άμα προσέξετε, υπάρχει μία που έχουμε βάλει, ήταν για την υγειότηση στον Ανασαγόρα. Την έννοια. Για να είναι η έννοια, η ησυχία, έχουμε βάλει μια ναύτεξ. Άρα, όταν ακούγατε εσείς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που όπως ξέρετε διασταυρώνουν πάντοτε τις πηγές τους, μας έλεγαν ότι έχουμε ενοχληθεί εδώ. Ναι. Λοιπόν, στην πραγματικότητα να θυμάστε ότι όταν υπάρχει μια πλατφόρμα, στα 20 ναυτικά μίλια δεν μπορεί να έρθει σεισμικό γιατί δεν ακούει τίποτα άλλο εκτός από το γεωτρύπανο. Άρα είναι το αντίθετο. Είναι η πλατφόρμα που ενοχλεί τα καράβια και όχι τα καράβια την πλατφόρμα. Τέλος πάντων, αυτό φάνηκε. Όμως, αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι η διαπραγμάτευση σταμάτησε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είπε ότι είναι απαράδεκτο να μπαίνει κάποιος στην Κυπριακή ΑΟΣ. Αλλά πρόσεξτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούσε να το πει μόνο αν η Κύπρος έχει ΑΟΣ. Και αν δεν έχει ΑΟΣ, θα ήταν διεθνή χωρικά έδρα. Άρα δεν θα έλεγε τίποτα. Και στη συνέχεια, η ΕΝΗ συνέχισε κανονικά την πορεία της και έκανε τις 2 γεωτρήσεις χωρίς καμία παρεμβολή. Αυτό σημαίνει τι πρακτικά? Πρώτα απ' όλα, ότι αν συνεχίζουμε να μιλάμε για ομοσπονδία και να μιλάμε για τη ζωνική, να ξέρετε, επειδή εμείς συναντάμε κάποιους πολιτικούς, ότι το λένε για να το λένε. Δεν το πιστεύω. Και όχι για να το πιστέψουν κιόλας. Είναι μερικοί βέβαια που το πιστεύουν. Το θέμα ποιο είναι? Είναι ότι έχει μείνει αυτό το πράγμα σαν κατάλοιπο, ότι εντάξει, κάθε φορά που λέω αυτό, λέω και αυτό. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ρωτάω, το βλέπετε το μέγεθος της Κύπρου? Το βλέπετε το μέγεθος των οικοπαίδων? Μπορείτε να φανταστείτε μια ομοσπονδία, όπως σας λέω, τι θέλετε, και συνομοσπονδία, κάτι που είναι σε τόσο μικρό μέγεθος και να λειτουργεί ομοσπονδιακά και να διαχειρίζεται μια ΑΟΣ που την βλέπετε πως είναι. Δεν μιλάω για το FIR, γιατί αυτό είναι τυπικό, παρόλο που είναι μεγάλο στην Κύπρο. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι από την ώρα που μπήκαμε μέσα στο πλαίσιο της ΑΟΣ, Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι, Μαρονίτες, Λατίνοι, Αρμένοι, όλοι καταλαβαίνουν ότι είναι μία ζώνη. Μία. Που σημαίνει ξαφνικά είδαν ανθρώπους να παίρνουν ταυτότητα. Κυπριακή, για να είναι και Κυπριακή και Ευρωπαϊκή. Παρόλο που μένουν στα κατεχόμενα. Ωραία. Οι περισσότεροι από εμάς θεωρήσαμε ότι αυτό οφείλεται μόνο και μόνο στα νοσοκομεία, περίληψη κτλ. Καμία σχέση. Διότι όταν είσαι Ευρωπαίος πολίτης της Κύπρου, έχεις τα ίδια δικαιώματα με όλους. Όταν όμως είσαι έπικος, έχεις τα δικαιώματα που έχει ο Τούρκος στην Τουρκία. Άρα, αυτό σημαίνει ότι αυτή η διαχωριστική γραμμή που θα εμφανιστεί και θα πιέσει, θα είναι όλο και πιο έντονη
Και φανταστείτε τι έχει να γίνει όταν θα αρχίσει η εξόρυξη και θα αρχίσουν οι πωλήσεις. Θα μου πείτε, δεν μπορώ να το φανταστώ. Άρα, θα θυμάστε το κοίτασμα Ταμάρ στην ΑΟΣ του Ισραήλ ανακαλύφθηκε το 2009. Από το 2013 είναι εμπορικό, όχι εμπορεύσιμο, εμπορικό. Δηλαδή πουλάνε το φυσικό αέριο και να ξέρετε ότι άμα πάτε στο Ισραήλ, στους Άγιους Τόπους, στο διάμεσο, οι αυτοκινητόδρομοι είναι φωτισμένοι με το φυσικό αέριο που βρίσκουν. Δηλαδή και το φυσικό αέριο και το μετατρέπουν σε ρεύμα. Δηλαδή δεν είναι μια θεωρητική προσέγγιση. Είναι μια πραγματικότητα που πριν δεν την είχαν. Υπενθυμίζω ότι μέχρι το 1999, δηλαδή 20 χρόνια πριν, κανένας στο Ισραήλ δεν πίστευε ότι υπάρχει φυσικό αέριο. Άρα, θέλω να φανταστείτε τώρα την Κύπρο με φυσικό αέριο και να είναι ικανή επιπλέον, αυτό είναι το εμπορεύσιμο που ήταν πολύ σημαντικό με το κοίτασμα Αφροδίτη, να είναι ικανή να πουλάει. Εδώ μιλάμε για εξαγωγές. Όσοι δεν έχουν καταλάβει τι σημαίνει στους υδρογονάτες εξαγωγές, πρέπει να καταλάβετε τι σημαίνει εισαγωγές. Επειδή δεν έχουμε τίποτα, τα αγοράζουμε όλα. Όταν τα αγοράζεις, το κόστος πάνω κάτω είναι ότι για την Ελλάδα αυτό ισχύει. Το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο που φέρνεις, ας το πούμε μόνο το ένα, αυτό που φέρνεις στα σύνορα είναι 15 ευρώ η μονάδα. Επειδή το φέρνεις μέσα στην περιοχή, το κάνεις 21 ευρώ η μονάδα. Αν είσαι παραγωγός, είναι 3 ευρώ η μονάδα. Άρα κοιτάξτε τώρα την τριπλή εξοικονόμηση. Δεν το αγοράζεις πια απ' έξω. Αυτό που έχεις μέσα είναι το δικό σου εργατικό δυναμικό. Ένας σταθμός υλοποίησης είναι 100.000 θέσεις εργασίας. Εντάξει, ένας σταθμός υλοποίησης. 100.000 θέσεις εργασίας. Στην Ελλάδα θα έχουμε 2,5 ξέρεις. Όμως γιατί το καθυστερούν όταν βγει να κάνουν το σταθμό Ευρώπη. Μισό λένε τώρα δεν θα το κάνουν. 100.000 θέσεις εργασίας δεν είναι κάπως πολλές. Τι να σου κάνω, έτσι λειτουργεί. Δηλαδή είναι δεδομένο 100.000. Ναι, γιατί δεν έχει σχέση με την Κύπρο. Έχει σχέση με την πλατφόρμα, έχει σχέση με το πώς λειτουργεί. Για να τον φτιάξεις στον σταθμό υλοποίησης, χρειάζεται 4.500 άτομα. Αυτό είναι πολύ απλό, να πιστεύετε. Μένετε στο διαδίκτυο, βάζετε πλατφόρμα, βάζετε τη σταθμό υλοποίησης και κοιτάτε πώς λειτουργεί. Αυτό λέγεται ανάλογα με τα τρένα. Αν βάλετε 6 τρένα, 8 τρένα είναι τα μέγεθη. Αυτό εδώ που σας δείχνω είναι αυτό που ήθελα να σας δείξω το πρωί, αλλά που δεν το είχα. Τώρα το έχουμε. Εδώ είναι Οκτώβριο 2014. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι στην Κύπρο, άρα αυτά είναι τα project κοινού ενδιαφέροντας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, να ξέρετε ότι ο αγωγός φυσικού αερίου, αυτός εδώ, ο λεγόμενος EastMed, έγινε αποδεκτός από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που σημαίνει ότι θα βάλει επιδότηση. Είχε γίνει ήδη αποδεκτό, το έχω και το άλλο. Ναι. Εδώ είναι αυτό που ξέρατε ήδη. Αυτό ήταν από τον Ιούνιο του 2013. Αυτό εδώ το καλώδιο είναι το λεγόμενο Interconnector Ευρωάζια. Εντάξει. Τα είχαμε πει αυτά, αλλά το άλλο όχι. Εδώ αυτό είναι καινούριο. Και θα δείτε ότι πάνω στην Κύπρο, Οκτώβριο του 2014, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή βάζει σταθμό LNG. Αλλά αυτό έχει ενδιαφέρον γιατί στην Κύπρο αυτό που ακούτε είναι να το κάνουμε, να μην το κάνουμε, να το κάνουμε κλπ. Έχουμε μόνο το κοίτασμα Αφροδίτη και εδώ που αυτό βγήκε πριν την απόδειξη της εμπορευσιμότητας του κοιτάσματος Αφροδίτη, έχουν ήδη προβλέψει ότι μάλλον θα κάνουμε αυτό. Άρα έχει μεγάλη σημασία να το καταλάβουμε. Για ποιο λόγο? Ένα σταθμό υλοποίησης, άρα είναι μεγάλα μεγέθη κατευθείαν, για την Ελλάδα θεωρούμε ότι θα πάρουμε 2,5. Άρα μιλάμε για 250.000 θέσεις εργασίας. Αυτό το πράγμα, αν προσέξετε, θα δείτε ότι δεν ξεκινάει από μια χώρα, ξεκινάει στη μέση του πουθενά. Ξέρετε πού είναι αυτό? Είναι ακριβώς εκεί που είναι τα κοιτάσματα. Εδώ είναι Αφροδίτη και Ταμάρ. Λίβανος, Ισραήλ. Εδώ είναι ο Λίβανος, βλέπεις, και εδώ είναι το Ισραήλ από κάτω.
Λοιπόν, δεν πατάει στο Ισραήλ, πάει στα οικόπεδα και τα κοιτάσματα. Γιατί δεν έχει κανένα όφελος να πάει πιο πέρα. Και μετά το βλέπετε ότι αυτό διασχίζει και φτάνει ως το τακούρι της Ιταλίας. Εντάξει, της πότας Ιταλίας. Η Αγχώρα είναι πολύ πάνω. Όχι, είναι Μπρίντιζη. Η Αγχώρα είναι εδώ. Εδώ είναι Μπρίντιζη, αυτή η περιοχή. Μπρίντιζη Βάρη, για όσους τα ξέρουν. Άρα, αυτοί οι δύο χάρτες, που είναι τώρα επίσημοι, ξέρετε, για το Interconnector Eurasia, που αξίζει 2,8 δις, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα δώσει 1 δις. Παίξτε τώρα το παράξενο. Άμα κάναμε μόνο αυτή τη γραμμή εδώ, δεν θα έδινε τίποτα, γιατί αυτό είναι μόνο σε μία χώρα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δίνει μόνο όταν είναι διασυνοριακό το καλώδιο. Άρα τώρα χρησιμοποιούμε το γεγονός ότι είμαστε και η Ελλάδα και η Κύπρος να κάνουμε ένα καλώδιο και στο 2,8 που έχουμε πει ότι θα είναι οι 3 χώρες που θα βάλουν τα λεφτά, τελικά θα είναι και οι 28 που θα βάλουν 1 δις. Άρα καλώδιο που θα μεταφέρει 2 GB ηλεκτρικό ρεύμα, φυσικό αέριο, δηλαδή παράγεται από το φυσικό αέριο και από την κάψη του, και αυτό σημαίνει πρακτικά ότι θα έχουμε μία εντελώς ανεξαρτησία, αλλά όχι μόνο ανεξαρτησία, αυτό είναι ήδη καλό, αλλά επιπλέον μπορούμε να πουλήσουμε. Γιατί το καλώδιο είναι διπλής κατεύθυνσης και οι 3 χώρες μπορούν και οι 3 να πουλάνε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ή άμα κάποια πάθει κάτι, δηλαδή αν είχαμε αυτό το καλώδιο και είχε γίνει το Μαρί, δεν θα είχαμε καταλάβει τίποτα. Δηλαδή αυτό είναι μια τεράστια ασφάλεια, γιατί αυτό δεν είναι επιτόπου, αυτό είναι η διασύνδεση. Άρα, αυτό το κάνουν πολλές χώρες, το βλέπετε εδώ, ας πούμε η Γερμανία, Γαλλία και η Ιταλία, Γαλλία το κάνουν συχνά, συνδέονται και ανάλογα με την ώρα η τιμή δεν είναι η ίδια. Άρα, π.χ. άμα είσαι στη Γαλλία, σε συμφέρει να πουλάς το βράδυ, γιατί έχεις πυρηνικούς αντιδραστήρες που δεν μπορείς να τους σβήσεις. Άρα το βράδυ είναι πιο φθηνό, γιατί δεν έχουμε τόσο μεγάλη κατανάλωση μετά από κάποια ώρα. Εκεί πέρα, όπου πουλάς. Εγώ μετά την ημέρα με συμφέρει να σου πουλάω εγώ. Και το κάνουμε αυτό. Μία ερώτηση αυτό που μπερδεύτηκα. Όταν μιλάμε για αγωγούς, μιλάμε για αγωγούς μεταφοράς του φυσικού αερίου, ή θα εκμεταλλευόμαστε το φυσικό αέριο να παράγουμε ρεύμα και το ρεύμα θα πηγαίνει. Μιλάμε και για τα δύο. Και για τα δύο. Και φυσικό αέριο και. Άρα δεν μπερδευτήκατε. Εδώ σας δείχνω, δεν ξέρω αν το βλέπετε αυτό. Εδώ βλέπετε ότι είναι γραμμένο electricity. Ναι. Άρα αυτός είναι καλώδιο, έτσι, 60 κιλά το γραμμικό μέτρο που μεταφέρει ρεύμα. Το ρεύμα όμως παράγεται από την καύση του μεθανίου. Αυτό που σας έδειξα μετά, αυτό είναι κατευθείαν φυσικό αέριο. Άρα ποια είναι η διαφορά των δύο. Συνήθως κάνουμε πρώτα το ρεύμα, γιατί μας επιτρέπει να το πιάνει επί τόπου και το πετάσει, είναι πιο εύκολο. Μετά χρησιμοποιούμε LNG, δηλαδή καράβια που μεταφέρουν στους μείον 162 βαθμούς, το φυσικό αέριο για να είναι υγροποιημένο, και μετά αν έχουμε μεγάλη ποσότητα πάμε κατευθείαν σε αγωγό να το μεταφέρουμε κατευθείαν. Γιατί ο αγωγός έχει ένα θέμα, είναι ότι πρέπει να τροφοδοτείται συνεχώς. Δεν λέτε, α, σήμερα έχω το βάζω, τώρα δεν έχω. Ενώ το καράβι LNG είναι μονάδες μικρές. Αυτά είναι τα 3 στάδια τα κλασικά. Άρα ήθελα να σας τελειώνω, απλώς για να τελειώσω και να μπορούν να φύγουν αυτοί που θέλουν. Ήθελα να σας πω ότι αν ασχολείστε συνεχώς με το κυπριακό με έναν διζωνικό τρόπο, έχετε ξεχάσει ότι κάναμε όλη αυτή τη δουλειά με την ΑΟΣ. Αν καταλάβετε τι κάνει η ΑΟΣ πάνω σε αυτό το πλαίσιο και πόσο επηρεάζει το κυπριακό, τότε θα καταλάβετε ότι με αυτό το πέρασμα από τη θάλασσα και να ξαναμπούμε μετά στη ξηρά και να πούμε αυτά είναι δικά μας, είμαστε όλοι μαζί, οι άλλοι δεν είναι μαζί μας. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η διαφοροποίηση θα έχει έναν καταλυτικό ρόλο που δεν είχαμε προβλέψει πριν ξεκινήσουμε όλες αυτές τις διαδικασίες, γιατί βέβαια εμείς οι ίδιοι δεν πιστεύαμε ότι υπάρχει. Τώρα δεν θα το πιστεύουμε, θα το δούμε πρακτικά και θα δείτε πώς θα εξελιχθεί. Άρα, λίγο προσοχή. Καμία συμφωνία πριν την εξόριση. Άμα αρχίσετε να βλέπετε πράγματα παράξενα, θέλει να πει ότι πάμε σε πολύ παράξενα. Και αυτά που ακούτε του τύπου σε κάποια φάση, γιατί να μην κάνουμε και έναν αγωγό στην Τουρκία πάνω,
Ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι μόλις γίνει αγωγός από πάνω, το ξεχάσατε το θέμα του Κυπριακού. Είναι σβήσατε όλο το επιχείρημα, δεν έχει καμία σχέση και γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία όλες οι συμφωνίες που έχουν γίνει από κάτω με την Αίγυπτο, η τριπλή συμφωνία την οποία ακούσατε 2 φορές. Για το Σεπτέμβριο, μάλλον πάμε για οριοθέτηση μεταξύ των 3 κρατών πάνω στο κοινό σημείο. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά βήματα και σημαίνει συνοπτικά τώρα ότι παρόλο που έχουμε διάφορα κόμματα στην Κύπρο, παρόλο που τσακώνονται μεταξύ τους και βρίζονται μεταξύ τους, σε βάθος χρόνου και σε υψηλή στρατηγική, εγώ βλέπω ότι κάνουν το ίδιο. Όχι αναγκαστικά με την ίδια ταχύτητα, αλλά κάνουν το ίδιο. Δεν είπε κανένας, ας πούμε, έκανε όλο στη θέση της ΑΟΣ, εγώ θα πω δεν θα την κάνω. Βγάζω. Όλο κάνει οριοθέτηση και λέει όχι θα το βγάλω. Αυτά τα πράγματα μένουν. Άρα συσσωρευτικά αλλάζουν όλο το τοπίο και μας δίνουν μια δυναμική που δεν έχει καμία σχέση με αυτά που ζήσαμε τόσα χρόνια. Αυτό θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι. Τα 5 πρόσωπα της Επανάστασης. Τα 5 πρόσωπα της Επανάστασης είναι πάρα πολύ απλό. Είναι ότι πρέπει να έχουμε τους 3 της φιλικής εταιρείας, αλλιώς δεν ξεκινάει. Πρέπει να έχουμε τον Κολοκοτρώνη για να έχουμε στρατηγική και πρέπει να έχουμε τον Καραϊσκάκη να συνεχίσει, γιατί αλλιώς έχουμε ένα θέμα. Γιατί άμα δεν βάλετε αυτά τα 5 βασικά, ας πούμε, εγώ είμαι από το Βόλο. Θα μπορούσατε να μου πείτε γιατί δεν πάει στο Ρήγα. Ο Ρήγας, άμα δεν είχαν έρθει άλλοι, είχε μείνει ο Ρήγας. Καλά έκανε, αλλά δεν μπορούσε να το ξεκινήσει. Όταν παίρνετε, ας πούμε, μπουρλοκέρι, δεν μπορεί να κάνει επανάσταση, γιατί αυτό είναι τοπικό. Όταν έρχεται κατευθείαν ο Κολοκοτρώνης, με μια σκέψη στρατηγική, αυτά που ξέρουν τώρα στις σχολές, και τα βλέπει με μια ευρύτερη γωνία και ένα άλλο βλέμμα, τότε μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο στάδιο, που είναι μάχες συγκροτημένες με συντονισμό που πηγαίνουν προς μια κατεύθυνση. Και γι' αυτό βέβαια η Ελλάδα απελευθερώθηκε όπως ξέρετε, ενώ αλλιώς, ακόμα και αν είχαμε καταφέρει χωρίς αυτή τη στρατηγική σκέψη, και βέβαια χωρίς αυτή τη τροφοδότηση σε οικονομικό επίπεδο, θα είχαμε μερικές περιοχές και μερικά λιμάνια ελεύθερα. Π.χ. όπως έκαναν οι Ενετοί. Οι Ενετοί είχαν ένα λιμάνι, γύρω-γύρω ήταν τουρκικό, το λιμάνι το κρατούσαν και έμεναν εκεί πέρα και έκαναν εμπόριο. Αλλά ήταν δύσκολο να περάσουν στο επόμενο στάδιο, το έκαναν σε κάποια φάση, μετά το 1669. Αυτό ήθελα να πω για τους Καναρίτα και ο κύριος είχε μια παρέμβαση.